πες εγώ. Όχι. Τότε τι μιλάει. Μας κάνεις μηχανάκι ρε φίλε. Δεν είναι, αλλά παίρνω μηχανάκι όμως και τελικά και δεν έχω πέσει. Μαλάκα μη συνεχίζεις. Εντάξει, εσύ μην το συνεχίζεις. Πού θα με το συνεχίσεις. Δεν θα λες τίποτα σε κανέναν. Έπεσα μια φορά από μαλακιά μου, τελείωσε. Μα αυτό είναι μαλακιά, δεν συνεχίζει. Μα είναι μαλακιά. Δεν θα λες ότι θα πέσει πάλι, πέφτει πάλι λεγαντένει. Γιατί πας και παίζεις μηχανάκια, πού το φέρμος μου. Ναι, μοντάω δικό όμως θα πλωτάρω. Δύο το παίζει τεμάκι ρε φίλε, αυτό έχω να πω. Και δύο παίζει τεμάκι σε άλλο. Μα δεν είναι το παίξεις μάγκας. Το κόβεις εδώ ρε, μα και δύο κατάξε. Εγώ δεν ξέρω. Γιατί YouTube κάτι. Όλοι είστε μάγκες, παιδιά. Θα το πάρω. Είναι μέσα. Είναι όταν πάει κάπου. Όχι εδώ πέρα το παίρνει μια βόλτα από εδώ και εκεί. Κι όμως την άλλη φορά το ίδιο έχει γίνει. Και εκεί που έπεσα μαλάκα έχουν πέσει άπειροι εκτός από μένα. Ενώ εκεί που εσύ δεν είπες Τώρα κανένα. να πας να πες σε στροφή που είναι ορατή στροφή και μπαίνει με το παπί που είναι πιο εύκολα. Δεν είναι ρε μαλάκα. Με τα μάτια, εντάξει. Να σου πω κάτι, έχει πέσει και αυτός και εγώ από μαλακίες μας που τρέχουμε και τα... Όταν όμως φέρεις το μηχανάκι δεν μπορείς να υπολογίσεις. Έχεις τις αρχές. Φρενάρεις όμως αγόρι μου. Έχεις τις αρχές, δεν μπορείς να υπολογίσεις ότι την πάρεις αν θα κλειστεί. Ποιες αρχές ρε μαλά. Το πρώτο μήνα που το πήρα ρε μαλάκα, το φορατό που Μαλάκα πήρα. πολύ καλά. Έχω φρενάρει, αλλά η μηχανή δεν σταματάει. Δεν ξέρεις να θες ρε μαλάκα. Και εγώ είχα πατήσει φρένο. Αλλά είχα πιάσει τα 80, δεν πήγε το μηχανάκι. Έπεσα με 80 ρε μαλάκα, το λες και μόνος σου. Μιλάτε για αυτά ρε. Και πού κολλάει αυτό. Έχει εκεί πέρα ρε μαλάκα, τον βρίσκεται στην άλλη ειλικρινά. Κάτσε λίγο, κάτσε λίγο. Πώς τι θες να κάνω. Κάτσε λίγο. Να Μιλάτε πεθάνει για μας τα αυτά δύο. ρε. Ολόκληρος τρόπος πας πλάκωσε και πήγε ο μαλάκα. Μαλάκα δεν κοίταγα. Κοίταγα το καιρό ρε μαλάκα. Την κόμμα, έλα, μην πούμε για το ψάρωμα το δικό σου. Το ψάρωμα. Αυτό ήταν ότι έχω κάνει πια μαλακία. Εντάξει, εγώ Εγώ είπα, πήρα μα. αυτό αυτόν 2 φορές. Γιατί ρε μαλάκα, την άλλη φορά που σου κάνω σταμάτα και έρχεσαι, που σε περνάω, σου λέω σταμάτα. Σταματάω μπροστά και έρχεσαι σμπάρνα ρε μαλάκα και δεν με βλέπεις. Πού ήταν να μαθαίνω μαλάκα. Δεν με πέτυχες. Έχω πάρει λοιπόν ρε. Δεν με πέτυχες. Αλλά σου λέω, θα την πάρει. Όλα. Μία ποδιά. Πού να πούσω, δεν κατάλαβα. Μία ποδιά. Η άλλη μαλακία που έρχεται είναι μαλακία ρε. Μαλάκα, βάλω,